Επιστροφή στο παρελθόν και τον ρομαντισμό κάνουν πολλοί νέοι, οι οποίοι επιλέγουν πλέον τα vintage αντικείμενα και αξεσουάρ. Ετοιμαστείτε για ένα ταξίδι πίσω στο χρόνο. Ένα κατάστημα με vintage αντικείμενα από τη δεκαετία του 20 έως τη δεκαετία του 90. Γυρνάμε στο παρελθόν για να εμπνευστούμε το μέλλον. Ο Τζο, όπως και αρκετοί νέοι σήμερα, είναι λάτρες του vintage. Τα αντικείμενα είναι από ταξίδια στο εξωτερικό, κυρίως Ανατολικό Βερολίνο. Ωστόσο, είμαι τρίτης γενιάς συλλέκτης. Έχει ξεκινήσει από τον παππού μου, ο πατέρας μου και συνεχίζω εγώ. Υπάρχει ζήτηση. Γενικά υπάρχει μια επιστροφή του κόσμου σε πιο ρομαντικά αντικείμενα, μουσικές. Γενικά το vintage είναι τάση αυτή τη στιγμή. Ηλεκτρικές συσκευές, είδη σπιτιού, διακοσμητικά, παιχνίδια, ακόμη και αξεσουάρ άλλων εποχών στολίζουν σήμερα τα σπίτια νέων, αντικείμενα με τη δική του ιστορία το καθένα. Μέχρι πριν λίγο υπήρχε μια γραφομηχανή εδώ πέρα, η οποία ήταν ακριβώς το ίδιο μοντέλο που χρησιμοποιούσε η Αγκάθα Κρίστη. Την πήρε μια κοπέλα η οποία είναι συγγραφέας και δουλεύει με αυτήν. Τα αντικείμενα στο κατάστημα του Τζο είναι όλα προς χρήση. Είναι λειτουργικά. Ενδεικτικά, ας πούμε, ένα vintage τηλέφωνο εποχής, εφοδιασμένο με βίσμα κατευθείαν για modem, το σύγχρονο βίσμα, το συνδέεις και το χρησιμοποιείς κατευθείαν. Επιστρέψτε στην εποχή της αθωότητας με vintage αντικείμενα που μπορεί να έχουν χαμηλές τιμές, η αξία τους ωστόσο είναι ανεκτήμητη.